Καλησπέρα DJ Tips Unboxing και στο σημερινό επεισόδιο θα σας δείξω πώς να κάνετε αρχιοθέτηση μουσικής. Εννοούμε να βρίσκουμε το είδος της μουσικής. Στην περιγραφή θα σας αφήσω το συγκεκριμένο link, μέσα είναι διαθέσιμο το πρόγραμμα, είναι beta έκδοση, δωρεάν 100% για Mac και για Windows. Ο προγραμματιστής και DJ είναι ο DJ CB άμα το προφέρω καλά, και το έχω εγκαταστήσει. Τα τραγούδια που έχω δοκιμάσει είναι τα ξένα ελληνικά, προτίμησα να τα δοκιμάσω γιατί είναι δοκιμαστική έκδοση, οπότε δεν μπορώ να εκφέρω άποψη για τα ελληνικά, οπότε στα ξένα μπορώ να εκφέρω μία άποψη. Δουλεύει 99,9%. Εδώ μέσα έχω μία λίστα που έχει ξένα, hip hop, R&B και για κάποια άλλα είδος μουσικής. Το έχω κάνει εγκατάσταση, λέγεται το πρόγραμμα ML8 Organize. Οπότε πάμε να βρούμε στην περιγραφή τον φάκελο, επιλέγουμε το φάκελο με τη μουσική. Λοιπόν, ο φάκελος με τη μουσική είναι αυτός εδώ, hip hop, pop, R&B, επιλέγουμε. Και εδώ επιλέγουμε πού θα οργανωθεί η μουσική. Έχω φτιάξει ένα φάκελο testing. Και πατάμε next. Yes και ναι. Τώρα αυτή τη στιγμή μας μεταφέρει, αντιγραφή κάνει στην ουσία τα τραγούδια. Και τώρα αυτή τη στιγμή μας κάνει update και προσπαθεί και βρίσκει το είδος των τραγουδιών. Αν είναι hip hop, αν είναι pop, αν είναι latin, αν είναι house, αν είναι house progressive, αν είναι deep house και τα λοιπά. Μέσα υπάρχει 477 τραγούδια. Πατάω μία παύση μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Επιστρέφοντας αυτή τη στιγμή, από ό,τι κατάλαβα στο πρόγραμμα, η βάση πρέπει να είναι μέσω Spotify, iTunes και Deezer, δηλαδή να καταγράφει, να σκανάρει το όνομα του καλλιτέχνη και τον τίτλο του τραγουδιού και από εκεί τραβάει το είδος και το προσθέτει. Έχω δοκιμάσει και λίγο πολύ τα έχει βρει άπτεστα. Υπάρχουν και κάποια τραγούδια που ίσως δεν υπάρχει στη βάση δεδομένων, έτσι ώστε για να το προσθέσει το είδος. Να σημειώσω σε αυτό ότι μόνο στα ξένα έχει δοκιμαστεί, στα ελληνικά δεν μπορώ να εκφέρω άποψη. Έχω στείλει μήνυμα στον προγραμματιστή και DJ μήπως μπορέσει και επιδιορθώσει τη βάση να διαβάζει και τα ελληνικά. Ας ελπίσουμε, ή έτσι ώστε να έρθει το νέο update. Έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία. Πάμε να δούμε τα κομμάτια. MP3, και όπως βλέπουμε μας έχει βρει το no gendered, σημαίνει και καλά ότι δεν έχει βρει το είδος του τραγουδιού. Πόσα τραγούδια είναι? 8 κομμάτια, τίποτα. Mixes δεν έχει βρει κάτι και ξεκινάμε. Μας έχει βρει ένα κομμάτι εδώ, soul έχει βρει, rock έχει βρει, R&B μας έχει βρει πάρα πολλά. Που είναι R&B τα συγκεκριμένα κομμάτια, τα γνωρίζω. Pop μας έχει βρει κάποια κομμάτια. Είναι pop το Smackduck, δεν είναι R&B, οπότε είναι ok, το έχω ακούσει. House κομμάτια, θα μας κόψει το copyright αυτό τη στιγμή. Και hip hop κομμάτια, όπως είναι 50 Cent, τα βλέπετε, DMX, Dr. Dre και πάει λέγοντας. Και dance κομμάτια, sex beats και πάει λέγοντας. Οπότε μπορώ να σας πω ότι 99,9% τα έχει βρει το είδος του τραγουδιού, μας τα έχει αρχιοθετήσει άπτεστα. Δηλαδή αν κάποιος έχει 1000 κομμάτια και στα 1000 θα σας κάνει αρχιοθέτηση και θα σας βάλει το είδος των κομματιών. Αυτά από μένα. Όπως έχω πει, το link θα το βρείτε στην περιγραφή του βίντεο που αυτή τη στιγμή το ανεβάζω.